Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι. Πάμε να δούμε άλλα δύο μαγαζιά. Αυτό είναι το χάμπουργκερ. Είχε μέσα κίτρινη σος, δύο μπιφτέκια, κρεμμυδάκι, τσένταρ, ντομάτα, μαρούλι και αυγουράκι και είναι το ξινό. Εμένα μου είναι το αγαπημένο, οπότε ελπίζω ότι για τα μικρή ξέρω ότι είναι τηγανισμένα και είναι από την κατάψυξη, το οποίο είναι για πρώτη φορά που μου βγαίνει να είναι λίγο πιο στεγνό. Πάμε να δοκιμάσουμε την πατάτα. Η πατάτα είναι κλασική, αυτή που είναι για το γύρο, τουλάχιστον είναι καλά τηγανισμένη και αρκετά αλμερή. Έσκασα για ακόμα μία φορά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αφού μου δίνουν την μερίδα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να την φάω ολόκληρη, θα φάω όσο μπορώ. Αλλά όλα. 5 και 20. Εάν δεν κάνω λάθος, μαζί με την Coca-Cola αυτό. Εάν δεν κάνω λάθος, νομίζω είναι το πιο φθηνό. Και πατάτες και χάμπουργκερ και την Coca-Cola, οπότε για αυτά τα λεφτά 100% αξίζει. Απλά θα σας πω σε λίγο. Τα πήγα να πω σίγουρα για αυτό το μέγεθος, μαζί με πατάτες, μαζί με αναψυκτικό 5-20 είναι πάρα πολύ καλή τιμή. Χορταίνεις, αξίζει, πολύ περίεργο. Σας αφήνω, πάμε να δούμε το δεύτερο μαγαζί. Και δεύτερο μαγαζί, ναι, είμαστε στο Κερκίδι, είμαστε στο Κουτοπλά Δημήτρη. Ωραία, έτσι θυμόμαστε ακόμα. Παρήγγελα ήδη ένα μπέργκερ της επιλογής της κυρία που με εξυπηρέτησε. Πάμε να δούμε τι θα μας προτείνουν εδώ. Πρέπει να το συζητήσουμε ότι είναι τεράστιο. Πραγματικά είναι τεράστιο το ψωμάκι, τεράστιο. Για να δούμε τώρα. Δεν είχαν έτοιμο μπιφτέκι, οπότε επί το ψήνου έγινε πάρα πολύ γρήγορα. Συνήθως όταν δεν είναι έτοιμα τα μπιφτέκια παίρνουν ένα 20 λεπτό. Εδώ ούτε καν 10 λεπτά, δηλαδή δεν μου έμεινε ούτε να δω γύρω μου τι συμβαίνει. Λοιπόν, εδώ μέσα τι έχουμε, σως μουστάρδας, μπιφτέκι, μπέικον, ναι, ντομάτα και μαρούλι και κάποιο κασεράκι. Εμένα μου μοιάζει γκούδα.
Ωραίο είναι. Εγώ έχω μια αδυναμία στις μουστάρδες, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να μην μ' αρέσει κάτι. Λοιπόν, επειδή το ψωμάκι είναι τεράστιο και είναι κανονικό ψωμάκι, δεν είναι το ψωμάκι το οποίο είναι σαν κέικ, θα είναι πολύ χορταστικό. Είναι σαν να τρως κανονικό ψωμί το φούρνο. Πάμε να δοκιμάσουμε και την πατάτα. Η πατάτα είναι κλασική, κανονική για το γύρο. Δεν μπορώ να πω ότι ποιος ξέρει πόσο αλλάζει πάνω της. Το θετικό είναι ότι είναι ζεστή. Ωραία είναι. Ωραία, ήταν τεράστιο, δεν μπορούσα να το φάω όλο, οπότε το πήρα το μισό για το σπίτι. Πραγματικά ήταν πάρα πολύ φανταστικό. Και μαντέψτε πώς κόστιζε μαζί με την Coca-Cola, 5,30. Πάρα πολύ καλή τιμή. Πάρα πολύ καλή τιμή, ειδικά για ποσότητα. Ήταν πολύ σοβαρά τα πράγματα. Ωραία, μ' άρεσε. Πορτένις, ανετά. Ωραία, τώρα μοντάρω το βίντεο και είδα ότι έχω ξεχάσει να βάλω τέλος. Οπότε κάντε like και εγγραφή. Θα έχουμε άλλη μία σειρά, βρήκα άλλα 2 μαγαζιά. Θα πάμε άρα να τους δούμε. Αυτά από μένα, τα φιλιά μου. Συνεχίζει η σειρά. Γράψτε μου σχόλια από κάτω, ρε παιδιά. Αλήθεια σας λέω, σας παρακαλάω, τι θα γίνει. Γράψτε, μένα μ' αρέσει αυτό. Εμένα δεν μ' αρέσει το άλλο. Γράψτε μου. Γράψτε για να ξέρω τι συμβαίνει. Να συνεχίσω. Γιατί δεν γίνω χοντρή στο τέλος.